και η αυτή, και είτε κρίνουμε, Μορουλίνο. είτε κρίνουμε σε αυτά τα πράγματα. Δηλαδή, είτε μελετούμε Μορουλίνο. είτε διατυπώνουμε αυτές σχέσεις. μπράβο. Γιατί είμαστε πολίτες και όλα. Ταυτόχρονα. Θέλω να λιώσουμε. Μιλάμε την κομμενή γιατί πιστεύουμε ότι τα λόγια Με το χωστελίτο. με τα έργα δεν είναι φαβερά για τα έργα, αλλά μη χρεάω είναι. λόγω πρώτερων, αλλά δεν είναι από πριν διαφωτιστεί με τα λόγια, αυτό είναι καπολή. Ραούλ το λένε το καινούργιο. Αυτά που πρέπει να κάνει. Εγώ είχα μείνει στο, πώς το λέγανε, στον Γκαρσία. Πακιστανός, Αλβανός, Τούρκο λαθρομετανάστη. Ναι.